και του Θεού το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσκομεν. Πάτε λέγει Κύριε, αγγίσατε είδωλο το προσήλυση και ποιότητα του Κυρίου και ρίξα την ημέρα εκείνη, το Κύριο, βοάτε το όνομα Αυτού, αναγγείλατε επικέντρωση τα ένδοξα Αυτού, τονίσετε ότι σώθη το όνομα Αυτού, τονίσατε το όνομα Κυρίου ότι ψηλά επίλυσε, αναγγείλατε κάθε φάση του γη, αγαλιάστε και φρένεστε οι κατοικούντες Ιών, ότι σώθη ο Άγιος του Ισραήλ μέσω αυτού. Κύριε φωτισμό μου και σωτή μου, Σοφία Κύριε σου πρέσβηση της ζωής μου, πρόσκομεν. Κορινθίους πρώτους και Χριστιανούς Παύλο το ανάγνωσμα. Πρόσκομεν. Αδελφοί, εις θέλω ημάς αγνοήν ότι οι πατέρες ημών πάντες υπό την ευθένην ήσαν και πάντες δια της θαλάσσης ήλθον και πάντες εις το Μωυσήν ευαπτήσαντο την ευθένη και εν τη θαλάσση. Άμα θέλω να συνεχίσουμε να κάνουμε δυστυχία. Ευχαριστώ. Και πάντες το αυτό βρώμα πνευματικών έφαγων και πάντες το αυτό πόμα πνευματικών αίτιων έπινον γάρ εκ πνευματικής ακολουθήσης πέτρας. Είναι πέτρα είναι ο Χριστός. Ειρήνηση το αναγνώντη και παντί το λαό. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή αφούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Αυτού κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσκομεν. Το καιρό εκείνο ήλθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίστη υπό Ιωάννου εις τον Ιορδάνη και ευθέως αναβαίνων από του ύδατος είδε σχιζωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα ως υπεριστεράν καταβαίνων επ' αυτόν και φωνή εγένετο εκ των ουρανών. Συ ο Υιός μου, ο αγαπητός εν ο ευδό, ο Κίσα. Δόξα σου, Κύριε, δόξα σου. Ελληνική του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, της σοφίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού Ισιών των εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν, Ελέησον. υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δαμασκηνού του Τιμίου Πρεσβυτερίου του Συν Χριστό Διακονίας παντός του Κύριου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιβητήση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του καταφετήσε τη σύδαση τούτη στην καθαρτική της υπερουσίου τριάδος ενέργεια του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του καταξιωθήνε ημάς εμπληστήν Αγίας Νόντια της του ύδατος τούτου μεταγύψεως θεορατού επιφανία του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του εις ακούσε Κύριον των Θεών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ειστήνε ημάς από πάσης θλίψεως οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη, της Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσπίνης ημών Θεοτόκου και υπερθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει εσύ πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη
πάση. Πνεύματι σου. Τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν. Κλείνον Κύριε το ούσου και επάκουσον ημών. Ο εν Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος και αγιάσας τα είδα.